Καλησπέρα σύντροφοι και συντρόφισσες, συναγωνιστές και φίλοι. Θέλω να ξεκινήσω με μια γενική διαπίστωση. Αξίζει να αναγνωρίσουμε ότι στην Ελλάδα η κατάσταση του κινήματος αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη είναι πίσω. Πίσω σε σχέση με τις εικόνες που έχουμε δει τα τελευταία 2 χρόνια, ακόμη και στην καρδιά των δυτικών υπεριαλιστικών χωρών, και δεν αναφέρομαι μόνο στις διαδηλώσεις των εκατομμυρίων στις πρωτεύουσες της Ευρώπης και στις Ηνωμένες Πολιτείες, αναφέρομαι και στις εικόνες των κατηλημμένων σχολείων και των πανεπιστημίων ντυμένων με παλαιστινιακές σημαίες και φυσικά στις εικόνες των απεργιών, και ιδιαίτερα βέβαια αναφέρομαι στην πρόσφατη συγκλονιστική απεργία στην Ιταλία, όπου κυριολεκτικά παρέλυσε η χώρα. Αξίζει επίσης να θυμηθούμε την άνοιξη του 2024, την εποχή των μεγάλων φοιτητικών κινητοποιήσεων που ξέσπασαν στην καρδιά του θηρίου στην Αμερική και οι οποίες εξαπλώθηκαν σε όλη την Ευρώπη και οδήγησαν σε χιλιάδες διώξεις, διαγραφές και συλλήψεις φοιτητών. Στην Ελλάδα το κύμα αυτό πέρασε και δεν ακούμπησε. Και θα αδικούσαμε την νοημοσύνη μας αν ισχυριζόμασταν ότι φταίει τάχα το ότι οι φοιτητές βρέθηκαν κουρασμένοι από τις καταλήψεις ενάντια στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Το ζήτημα της Παλαιστίνης ήταν και παραμένει αποσυνδεδεμένο από τους συλλόγους και τα σωματεία. Και σε αυτό θα αναφερθώ και στη συνέχεια. Δεν τα λέμε αυτά για να απογοητευτούμε, αλλά γιατί είναι ανάγκη να ορίσουμε το πλαίσιο, μέσα στο οποίο έδρασε και δράει η οργάνωσή μας τα τελευταία αυτά 2 χρόνια, αλλά και στο οποίο δρά ο συντονισμός αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη, μέχρι πρότινος γνωστός ως οργανώσεις συλλογικότητες της Θεσσαλονίκης και μέλη της Παλαιστινιακής κοινότητας. Πρόσφατα συντόμευσε το όνομά του με απόφασή του και στον συντονισμό αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη είναι που κυρίως θα αναφερθώ. Αλλά για να συνεχίσω έτσι το σκεπτικό με το οποίο ξεκίνησα, να πω ότι αυτή η υστέρηση, αυτό το καπάκι που έκατσε πάνω στην Ελλάδα και ταρακουνήθηκε στις 10 Αυγούστου με τη μαζική έξοδο, κυρίως της νεολαίας, σε κάθε γωνιά, νησί και πόλη της χώρας, αντανακλά βασικά τη σιδερένια γραμμή της άρχουσας τάξης και των υπεριαλιστών. Δηλαδή το κίνημα στην Ελλάδα βρέθηκε πίσω, είναι άρρηκτα δεμένο με το γεγονός ότι η άρχουσα τάξη έχει βαθύνει την εξάρτησή της πέρα από κάθε προηγούμενο από ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι οι πλάτες του Ισραήλ, έχει θέσει ως προϋπόθεση για τη γεωπολιτική της επιβίωση τον άξονα συμμαχίας με το Ισραήλ, το μαύρο άξονα που υπαγορεύουν οι ΗΠΑ, και φυσικά αυτή η σιδερένια γραμμή πιέζει και τις ρεφορμιστικές δυνάμεις που δρούν στο λαό και το ΚΚΕ, κόβοντας συνεχώς τα ποδάρια του υπεριαλιστικού κινήματος, το οποίο επίσης βρίσκεται σε χρόνια υποχώρηση. Στη βάση αυτής της συμμόρφωσης ερμηνεύονται και όλες οι καθυστερήσεις και η άρνηση, ιδιαίτερα τον πρώτο χρόνο μετά την 7η Οκτώβριου του 2023, να οργανωθούν κινητοποιήσεις υπέρ της Παλαιστίνης. Αυτή η ακινησία αντανακλάστηκε ακόμη πιο καθαρά στην πρωτεύουσα, όπου ο τοπικός συσχετισμός δεν επέτρεπε ούτε τη δημιουργία αυτού που υπήρξε στη Θεσσαλονίκη. Και έρχομαι λοιπόν στο συντονισμό αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη, σε μια υπόθεση στην οποία πρωτοστατεί η οργάνωση του ΚΚΕ Μιλάνδα και έχει δώσει πολλά στο λαό της Θεσσαλονίκης και έχει να δώσει ακόμα. Ο συντονισμός έχει διανύσει μια σημαντική πορεία 2 χρόνων. Είναι ένα εγχείρημα κοινής δράσης, μια σύμπραξη δηλαδή, αγωνιστών και πολιτικών οργανώσεων, και έχει στόχο την προώθηση της αλληλεγγύης στην Παλαιστινιακή αντίσταση. Αυτή τη στιγμή σε αυτόν συμμετέχουν οι πρωτοπόροι Παλαιστίνοι αγωνιστές της πόλης, το ΚΚΕ Μιλάνδα, η Κομμουνιστική Απελευθέρωση, το Ξεκίνημα, ο Διαρκής Αγώνας, το Δίκτυο, η ΔΕΑ, η Συνέλευση Γυναικών 8 Μάρτη, ανένταχτοι αγωνιστές και μέχρι πρότινος και η ΟΚΔΕ, που ωστόσο συνεχίζει να κινείται κοντά του. Αξίζει να μνημονευτεί η γενναία πρώτη φάση της δημιουργίας του. Αμέσως μετά την επιχείρηση της 7ης Οκτώβριου του 2023, κόντρα στη μαύρη προπαγάνδα του συστήματος που μιλούσε για τρομοκρατία της Χαμάς, σβήνοντας 75 χρόνια κατοχής, εκτοπισμών και μαζικών δολοφονιών από τους Σιωνιστές, θυμίζω μια καταιγιστική προπαγάνδα που είχε παραλύσει ακόμη και αριστερό κόσμο, οργανώσεις της αριστεράς και πρωτοπόρα μέλη της Παλαιστινιακής κοινότητας βγήκαν μπροστά και ξεκίνησαν τη δράση τους, με ξεκάθαρη στάση υπέρ της Παλαιστινιακής αντίστασης.
Οι αριστερές οργανώσεις αυτές που είχαν συντονιστεί στο παρελθόν και ενάντια στον πόλεμο στην Ουκρανία, βοήθησε αυτό να βρουν πιο άμεσα και γρήγορα τους κώδικες επικοινωνίας και τα πατήματα για να πάρουν μια κοινή πρωτοβουλία και να σπάσουν το μαύρο κλίμα. Έτσι, παρά το ομόδιασμα, είναι σημαντικό ότι οι πρώτες διαδηλώσεις που κάλεσε ο συντονισμός μέσα στο πρώτο διάστημα κατάφεραν να φτάσουν ως και τους 2.000 ανθρώπους. Το βασικό ρόλο στην πρωτοπόρα αυτή στάση θεωρούμε πως έπαιξε το πολιτικό πλαίσιο του συντονισμού, το οποίο από τη μία πέτυχε να οριοθετηθεί κόντρα σε συστημικές απόψεις, περί αλληλεγγύης που μιλούσαν γενικά στο όνομα του ανθρωπισμού, που ως και κατήγγυλαν την ένοπλη Παλαιστινιακή αντίσταση, αλλά και κόντρα στην πολιτική των ίσων αποστάσεων ανάμεσα στο θήτη και το θύμα, που είχε μολύνει τα μυαλά και αρκετών επίσης οργανώσεων, ακόμη και της αριστεράς. Και ταυτόχρονα από την άλλη, ένα πλαίσιο που χωρούσε μία σειρά δυνάμεις και συμπυκνώθηκε σε τρεις βασικά άξονες. Πρώτον, ενάντια στη γενοκτονία που διαπράττει το Ισραήλ με τις πλάτες των ΗΠΑ, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεύτερον, καμία συνεργασία με το κράτος δολοφόνο και απεμπλοκή της χώρας από τη σφαγή έξω οι βάσεις. Και τρίτον, ελευθεριά στην Παλαιστίνη, με το αναγκαίο συμπλήρωμα σαν διατύπωση το οποίο έχει μπει, νίκη στην Παλαιστινιακή αντίσταση. Έτσι, ο κάθε αγωνιστής και η κάθε οργάνωση μπόρεσε και μπορεί να συμμετέχει έχοντας διαφορετικές απόψεις, εκτιμήσεις και θέσεις για μία σειρά ζητήματα, όπως για παράδειγμα σχετικά με τη λύση των δύο κρατών που αναφέρθηκε ο σύντροφος Τάσος, όπου η οργάνωσή μας ήταν η μόνη που υπεράσπιζε ανοιχτά και καθαρά την ελεύθερη Παλαιστίνη από τον ποταμό μέχρι τη θάλασσα στο πλαίσιο του συντονισμού. Ωστόσο, οι τρεις αυτοί άξονες εξασφαλίζουν ένα σαφές στίγμα. Ότι ο αγώνας που διεξάγει ο λαός της Παλαιστίνης είναι δίκαιος και πρέπει να υποστηριχθεί χωρίς μισόλογα και επιφυλάξεις. Σταθμό βασικό στην κίνηση του συντονισμού αποτέλεσε και μεγάλη πορεία που κάλεσε για την επέτειο της Νάκμπα το Μάιο του 1924, η οποία πλαισιώθηκε από πολλές χιλιάδες ανθρώπους στο φόντο και των μεγάλων κινητοποιήσεων στα αμερικανικά πανεπιστήμια. Έτσι, εκεί φάνηκε για πρώτη φορά τόσο καθαρά η συμβολή του συντονισμού στο κίνημα της πόλης, καθώς και ότι έχει αρχίσει να κατοχυρώνεται σε ένα ευρύτερο αγωνιστικό δυναμικό. Πέρα από τα μεγάλα συλλαλητήρια, οι μορφές με τις οποίες ανοίχθηκε ο συντονισμός στην πόλη αυτά τα 2 χρόνια ήταν πολλές. Μαζικές εκδηλώσεις, συναυλίες στο Ερμανόφιο, είδατε τις εικόνες, προβολές ντοκιμαντέρ, όπως το Gaza Fights for Freedom στο Εργατικό Κέντρο, παρέμβαση στο Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης για την αποσιώπηση της γενοκτονίας από μέρους της διοργάνωσης, Παλαιστινιακές κουζίνες αλληλεγγύης σε κεντρικά σημεία της πόλης, ακύρωση εκδήλωσης της Ισραηλινής Πρεσβείας στην έκθεση βιβλίου την περασμένη Άνοιξη και πολλά ακόμη. Ένα από τα σοβαρά ζητήματα που εξακολουθεί να αντιμετωπίζει αυτή η προσπάθεια ήταν και παραμένει το άνοιγμα στα σωματεία και τους φοιτητικούς συλλόγους. Και με αυτό δεν εννοούμε τη συλλογή αποφάσεων από διοικητικά συμβούλια. Εννοούμε ουσιαστικό άνοιγμα της συζήτησης για την Παλαιστίνη μέσα στο σωματείο, μέσα στις γενικές συνελεύσεις, ώστε ο κόσμος να εμπλακεί ενεργά στη δράση, αλλά και στον ίδιο το συντονισμό που θέλουμε να είναι ανοιχτός χώρος υποδοχής. Από την εικόνα που έχουμε στην πόλη, είμαστε οι μόνοι που θέταμε στις ΕΛΜΕ και σε κάποια εργατικά σωματεία το ζήτημα και φυσικά στους συλλόγους. Και αξίζει να θυμηθούμε ότι όταν ανοίξαμε το ζήτημα μέσα στη Γενική Συνέλευση της 5ης ΕΛΜΕ, ήταν και εκείνη η φορά που το σωματείο συμμετείχε με κόσμο και όχι δια αντιπροσώπων στη διαδήλωση για την Παλαιστίνη. Σε αυτή τη λογική, τη γενική, έχουμε θέσει εδώ και πάνω από 1 χρόνο το ότι οι φοιτητές των οργανώσεων που συμμετέχουν στο συντονισμό θα πρέπει να βγουν συντονισμένα στις σχολές και να ανοίξουν το ζήτημα της Παλαιστίνης με στόχο να γίνουν γενικές συνελεύσεις. Δυστυχώς αυτή η κατεύθυνση αντιμετωπίζεται με απροθυμία και έχει συναντήσει ακόμη και αντιπαραθετικά ψηφίσματα από δυνάμεις της εξοκοινοβουλευτικής αριστεράς που υποτίθεται ότι συνδέονταν κατά κάποιο τρόπο με τον συντονισμό, όπως η ΑΡΑΣ, φοιτητικό σχήμα που συμμετέχει στη ΛΑΕ. Από την πλευρά μας έχουμε βγάλει το δυσάρεστο συμπέρασμα πως η κάθε δύναμη προτίμησε να ανοίξει το ζήτημα με τους δικούς της στενούς όρους παρά να συμβάλλει σε μία από κοινού προσπάθεια που είμαστε σίγουροι ότι θα είχε πολλαπλάσιο αντίκτυπο. Παράλληλα, η παρέμβαση στις γειτονιές επηρεάστηκε έντονα από την έλλειψη διαθέσιμου δυναμικού,
Αυτό είναι κάτι που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και μάλιστα σχεδιάζεται εκδήλωση στο επόμενο διάστημα στο Πολιτιστικό Κέντρο Τούπα στις αρχές Νοεμβρίου, 8-9 του μηνός, για την οποία θα υπάρξει και σύντομα ενημέρωσή σας. Ένας ακόμη σημαντικός σταθμός με πολιτικό ενδιαφέρον υπήρξε η υπογραφή της εκεχηρίας μεταξύ του Ισραήλ και της Παλαιστινιακής Αντίστασης το Γενάρη του 2025. Στο συντονισμό προέκυψαν αντικρουόμενες απόψεις σε όλο το φάσμα. Από την εκτίμηση ότι πρόκειται για νίκη της Παλαιστινιακής Αντίστασης, έως ότι συνιστά βαθύτατη υποχώρηση. Μετά και από τη δική μας παρέμβαση υιοθετήθηκε η ισορροπημένη εκτίμηση ότι πρόκειται για μια εύθραυστη εκεχηρία και ότι αν η εκεχηρία αυτή από τη μία προέκυψε κάτω από την πίεση που ασκούν οι σιωνιστές, από την άλλη είναι αποτέλεσμα της ανυποχώρητης και ηρωικής στάσης του Παλαιστινιακού λαού. Συνεπώς, ούτε νίκη ούτε ήττα, αλλά μια εύθραυστη ανάπαυλα σε μια μακρά πορεία. Εκτίμηση που επιβεβαιώθηκε από τις εξελίξεις. Ακολούθησε η κλιμάκωση της σφαγής στην άνοιξη του 25 και η επιμονή του Παλαιστινιακού λαού να μην εγκαταλείπει τη Γάζα, που ενέτεινε το στρατηγικό αδιέξοδο του Ισραήλ, στο οποίο αναφέρθηκε και ο σύντροφος Τάσος. Ενώ δυνάμωνε η παγκόσμια κατακραυγή των λαών. Στη φάση αυτή, οι Ευρωπαίοι ιμπεριαλιστές αναζήτησαν ρόλο. Και όπως αναφέρθηκε και από τον σύντροφο, ο γαλλικός ιμπεριαλισμός άνοιξε το ζήτημα της αναγνώρισης Παλαιστινιακού κράτους εντός εισαγωγικών, με τις ίδιες και απαράλλακτες προδιαγραφές που οδήγησαν στις προδοτικές συμφωνίες του Όσλο, με προϋπόθεση τον αφοπλισμό της αντίστασης και τη δημιουργία ενός κράτους χειρότερο και από προτεκτοράτο. Σε μία πορεία ακολούθησαν κι άλλοι. Εδώ αξίζει να σημειώσουμε ότι οι ευρωπαϊκές κινήσεις αναγνώρισης εντός πολλών εισαγωγικών γέννησαν νέες αυταπάτες στο εσωτερικό του κινήματος. Την ίδια περίοδο εμφανίζεται το Μάρτς του Γκάζα, μία κίνηση διεθνής που δημιουργεί αντίστοιχο παράρτημα στην Ελλάδα. Με βάση και πρόσφατες δηλώσεις εκπροσώπου του που διάβασαν στα μέσα, θεωρήθηκε και όχι τυχαίο και σίγουρα σημαντικό ότι συνέπεσε με την κίνηση των ευρωπαϊκών κρατών για αναγνώριση κράτους Παλαιστινιακού. Εμφανίστηκε να συνδυάζει ακτιβίστικα χαρακτηριστικά με μια κινηματική προσέγγιση. Αρχικά συγκροτήθηκε γύρω από το στόχο να φτάσει ένα τμήμα διαδηλωτών στα σύνορα της Γάζας από την πλευρά της Αιγύπτου και να σπάσει τον αποκλεισμό. Οι τοποθετήσεις αυτό που εμφανίζονται ως εκπρόσωποι του βρίθουν από αυταπάτες για το ρόλο των κυβερνήσεων και σε κάθε περίπτωση αναδεικνύουν ότι όταν μια κίνηση είναι κάτω από το επίπεδο του κινήματος, αναντίστοιχη με αυτό, αναγκάζεται είτε να προσγειωθεί απότομα είτε να αναζητήσει στήριξη από τους παράγοντες του συστήματος. Όπως φαίνεται μετά, αργότερα, το Μάρτς του Γκάζα, άρχισε να συντονίζεται με την παλιά κίνηση του στόλου της ελευθερίας και κάποια στιγμή δημιουργείται ένα ενιαίο διεθνές σχήμα, το Global Sumut Flotilla, με επικεφαλής τις διάφορες προσωπικότητες τύπου Γκρέτα Τούνμπεργκ, βουλευτές και ευρωβουλευτές της συστημικής αριστεράς, αλλά και καθαρά συστημικούς παράγοντες, όπως τον εκπρόσωπο του Υπουργείου Εξωτερικών της Μαλαισίας. Εντάξει, βάζω κυρίως τις αρνητικές πλευρές, έτσι, αυτές που γέννησαν και τις δικές μας επιφυλάξεις απέναντι σε αυτά τα σχήματα. Σε αυτό το πλαίσιο, η πίεση που δέχτηκε ο συντονισμός από τα δεξιά μεγάλωσε. Ωστόσο, ο συντονισμός ουδέποτε αρνήθηκε τη συμπόρευση στον δρόμο, ιεραρχώντας πάνω και πρώτα απ' όλα την υπόθεση της αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη. Έτσι, στις 10 Αυγούστου έδειξε καλά αντανακλαστικά, κάλεσε άμεσα σε διαδήλωση στη Θεσσαλονίκη που μετατράπηκε σε πορεία χιλιάδων στο λιμάνι, όπως και στις 25 Αυγούστου ενάντια στην παρουσία των σιωνιστών φωνιάδων που κάνουν κρουαζιέρα, αλλά και στις 2 Οκτωβρίου με αφορμή τη σιωνιστική επίθεση στο Στολίσκο. Η στάση του Κουκουέ και της ΚΝΕ στην πόλη σε όλη αυτή την πορεία των 2 χρόνων έδειξε ότι δέχτηκε μεγάλη πίεση. Και αυτό γιατί η ηγεσία του Κουκουέ δεν θέλησε να ανοίξει το παλαιστινιακό ζήτημα με όρους εμπλοκής κόσμου, κινηματικούς όρους δηλαδή, κόντρα στην αστική τάξη και τους ιμπεριαλιστές. Γνωρίζει ότι η συνεργασία της άρχουσας τάξης με το Ισραήλ αποτελεί αμερικανική εντολή και εθνική γραμμή, εντός εισαγωγικών, που του βάζει όρια, αν θέλει να συνεχίζει να αποκαλείται από το σύστημα υπεύθυνη δύναμη. Έτσι, ολόκληρο τον Οκτώβριο του 2023, με το πρόσχημα των δημοτικών εκλογών, δεν έκανε τίποτε. Στη συνέχεια διοργάνωσε δράσεις αναντίστοιχες των δυνατοτήτων του, απουσίασε από μεγάλα κινηματικά γεγονότα όπως οι πορείες για την ΑΚΠΑ και επικεντρώθηκε σε υπερωτήσεις στη Βουλή και την Ευρωβουλή,
όπως παρέθεσε πρόσφατα σε ανοιχτή επιστολή του συντρόφου Παλαιστίνιου Γιάχια στο διαδίκτυο, όπου ζητούσε από το ΚΚΕ να κάνει περισσότερα. Και του παρέθεσε μία λίστα με όσα έχει κάνει το ΚΚΕ, όλες δηλαδή τις υπερωτήσεις. Η γνωστή του χρεοκοπημένη θέση για τη λύση των δύο κρατών φαίνεται από τις εξελίξεις ολοένα και περισσότερο ότι βρίσκεται στον αέρα. Η κατάπτυστη στάση του τέλος στο φετινό καλοκαίρι, που κατηγόρησε για λογικές πογκρόμ τους διαδηλωτές ενάντια στους τουρίστες του IDF στα ελληνικά νησιά και η ηχηρή απουσία του στις 10 Αυγούστου, ήταν απλώς η συνέχεια της γενικής συμμόρφωσης. Στο σημείο αυτό θέλω να αναφερθώ και σε δύο από τους βασικούς συνειδητές του συντονισμού. Σε σχέση με την Όγκδε, μέχρι να δηλώσει την αποχώρησή της τον περασμένο Ιούνιο, έβαζε σημαντική πλάτη στην πολιτική συνδιαμόρφωση και στη δράση, παρότι ιεραρχούσε σταθερά τη δική της προβολή υλικών και πολιτικού λόγου έναντι των κοινών. Οι δύο κόκκινες γραμμές που ξαφνικά έθεσε τον Ιούνιο του 2025 ως προϋπόθεση για να συνεχίσει να συμμετέχει, δεν ήταν δυνατόν να γίνουν δεκτές. Πρώτον, ο συντονισμός δεν ήταν δυνατόν να υιοθετήσει το αίτημα κράτος τώρα η Παλαιστίνη, ένα αίτημα βαθιά λανθασμένο όταν τίθεται ως άμεσο έξω από τους όρους που διαμορφώνει η Παλαιστινιακή αντίσταση στο έδαφος, προτού δηλαδή ο οπλισμένος λαός αναχαιτήσει τον εχθρό και απελευθερώσει την πατρίδα του. Αυτό το τώρα μεταθέτει το ζήτημα στους ιμπεριαλιστές, πιθανότατα συνδέθηκε και με τις πρωτοβουλίες τους περί αναγνώρισης και είναι επικίνδυνο γιατί με τον παρόντα συσχετισμό μεταφράζεται σε ένα κράτος προτεκτοράτο με σύνορα ακόμη πιο πίσω και από αυτά του 1967. Δεύτερον, ο συντονισμός για την Παλαιστίνη δεν μπορούσε να υιοθετήσει ως κεντρικό αίτημα το να πέσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, που όχι μόνο δεν λαμβάνει υπόψη τη φάση του κινήματος και ρίχνει νερό στο μήλο μιας νέας διαχείρισης τύπου ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είναι και έξω από το σκοπό δημιουργίας του συντονισμού. Τόσο εμείς όσο και οι Παλαιστίνοι συναγωνιστές συνεχίζουμε να θέτουμε την ανάγκη να ανακαλέσει την αποχώρησή της και να επανενταχθεί στην κοινή προσπάθεια. Ένα δεύτερο σχόλιο σχετικά με την κομμουνιστική απελευθέρωση. Η συμβολή της από την αρχή και με ελάχιστες μέχρι τώρα εξαιρέσεις ήταν πάντα κάτω των δυνάμεών της, ειδικά στην νεολαία, αλλά και σε ένα παλαιότερο δυναμικό που εξακολουθεί να συσπυρώνει. Εκτιμούμε πως η αιτία είναι πολιτική και έχει ενδεχομένως να κάνει πρώτον με το ότι γενικά η ηγεσία της ενδεχομένως αισθάνεται άβολα με το δικό μας καθοριστικό ρόλο στο συντονισμό και δεύτερον με το γεγονός πως η νεολαία και η νεολαία της γαλουχείται και συγκροτείται σε μια βάση όπου κυριαρχούν πιο συστημικές επιρροές, όπως η woke agenda και η ενδεχόμενη αμηχανία στην ηγεμονία της Χαμάς μέσα στο κίνημα αντίστασης. Στο μάτς του Γκάζα πάντως δείχνει να νιώθει πιο άνετα. Με αφορμή την αναφορά στη Χαμάς, θέλω να κάνω ένα πολιτικό σχόλιο και με αφορμή και τη σύγχυση που επικρατεί στις αναρχικές οργανώσεις, που ούτως ή άλλως νιώθουν πολύ άβολα με τα εθνικοπελευθερωτικά κινήματα και δυστυχώς επηρεάζουν πλατιά τμήματα νεολαίας. Θέλω να πω ότι η Παλαιστινιακή αντίσταση δεν θα ρωτήσει κανέναν με ποιες δυνάμεις και με ποιους τρόπους θα συγκροτηθεί. Ή μάλλον θα συγκροτηθεί με όποια υλικά έχει διαθέσιμη. Έχουμε πλήρη επίγνωση ότι το πολιτικό κενό που άφησε ιστορικά η οπισθοχώρηση των κομμουνιστικών δυνάμεων το καλύπτει αυτή τη στιγμή ο κοινωνικός Ισλαμικός συντηρητισμός. Και η Χαμάς, με όλα τα συντηρητικά χαρακτηριστικά της, αυτή τη στιγμή είναι η οργάνωση που ηγεμονεύει στην αντίσταση. Με χιλιάδες μάρτυρες και βαθιές ρίζες στον Παλαιστινιακό λαό, σάρκα από τη σάρκα του. Όταν λοιπόν τα ίδια τα ιμπεριαλιστικά κέντρα του συστήματος θέτουν προκλητικά το ψευτοδίλημμα «Είσαι με τους τρομοκράτες της Χαμάς» ή «Δεν είσαι». Ας θυμόμαστε ότι είναι οι ίδιοι οι δυτικοί ιμπεριαλιστές που έχουν θρέψει και εξοπλίσει τις πιο ακραίες, φανατισμένες και οπισθοδρομικές δυνάμεις στη Μέση Ανατολή και φυσικά τη μεγαλύτερη, το ίδιο το σιωνιστικό κράτος δολοφόνο που διεξάγει γενοκτονία στο όνομα μιας γης που του υποσχέθηκε τάχα ο Θεός του ο Ιαχβέ. Και ναι, θα απαντήσουμε στους ιμπεριαλιστές καθαρά και χωρίς ταλαντεύσεις, είμαστε με τη Χαμάς, γιατί είμαστε με την Παλαιστινιακή αντίσταση και τα όπλα της. Το τι κριτική ασκούμε εμείς στη Χαμάς είναι ζήτημα του κινήματος και δεν αφορά τη συζήτηση των φωνιάδων που είναι οι πραγματικοί τρομοκράτες. Κλείνοντας αυτή την παρένθεση να πω
ότι οι εσωτερικές πολιτικές αδυναμίες που εκδηλώθηκαν στο πλαίσιο του συντονισμού από τον Ιούνιο ιδιαίτερα, μείωσαν τις δυνατότητές του, που ωστόσο παραμένουν μεγάλες και σημαντικές. Είναι μεγάλη κατάκτηση ότι ο συντονισμός για την Παλαιστίνη πέτυχε και στα δύο επίπεδα που θέλουμε η κοινή δράση γενικά να πετυχαίνει. Πρώτον, κατάφερε να γίνει ένα σημείο αναφοράς στο κίνημα της πόλης με πολλαπλάσια εμβέλεια, σε σχέση με την εμβέλεια κάθε ξεχωριστής οργάνωσης που συμμετέχει σε αυτόν. Δεύτερον, κατάφερε να έχει σωστή κατεύθυνση και καθαρό πολιτικό στίγμα, όχι πασιφιστικό, υπέρ της νίκης της Παλαιστινιακής Αντίστασης, καταδικάζοντας το κράτος δολοφόνο και όσους το στηρίζουν, μεταξύ αυτών και την ελληνική κυβέρνηση φυσικά και την αστική τάξη. Και χάρη σε αυτή τη γραμμή είναι που κατάφερε να ξεπερνάει την άμποτη του κινήματος και τις δυσκολίες και να δρά με επιμονή, χωρίς να απογοητεύεται, αλλά και χωρίς να απογειώνεται αρκετές φορές, που πέτυχε να δημιουργήσει σημαντικά κινηματικά γεγονότα στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Κλείνοντας, μια τελευταία φράση. Πιστεύουμε ότι η σημασία αυτού του εγχειρήματος για την πόλη είναι τέτοια, που αν αυτό με κάποιο τρόπο έπαβε, θα γινόταν οδυνηρά αισθητή. Και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε αυτό να προχωρήσει. Σε αυτό το καταιγιστικό τοπίο εξελίξεων που ανέλησε ο σύντροφος ο Τάσος, η γνώμη μας είναι ότι οι δυνάμεις που δεν τρέφουν αυταπάτες για εύκολες λύσεις από συστημικούς παράγοντες εδώ και τώρα, έχουν σταθερό καθήκον, με δουλειά μυρμηγκιού, με επίμονη παρέμβαση που πρέπει να συνεχιστεί και να δικτυωθεί μέσα στα σωματεία και τους συλλόγους, να βαθύνει και να απλώσει στον λαό και να τον εμπλέξει στην έμπρακτη υποστήριξη της Παλαιστινιακής Αντίστασης. Και σε αυτή την υπόθεση, η οργάνωσή μας του ΚΚΕ Λάμδα θα συνεχίσει να βάζει πλάτη με κάθε τρόπο. Ευχαριστώ.